Λοιπόν, για να ξεκινήσουμε λίγο να γράψουμε. Κάτω χαμηλά δεν πρέπει να φαίνεται από εδώ, είναι το χωριό. Και εδώ είναι μια πιστούλα η οποία θα είναι λίγο δύσκολη. Το καλό είναι ότι έχουμε μάθει να κάνουμε λίγα κολπάκια. Ο Γιαννάκης λίγο χτύπησε σήμερα, μάλλον έχει σπάσει κανένα πλευρό. Ο Θοδωρής είναι μαζί μου τώρα, κάπου κατεβαίνει, πάει πάρα πολύ καλά. Άκοτε. Πίσω σου μαγορίνα μου. Το μαθαίνει και το πάει πάρα πολύ καλά το θέμα. Κανονάκια. Τέλειος αγόρινα μου, τέλειος. Κάνουμε και μαλακίες, Τραβάω και τον εαυτό μου, φίλε. Γεια σου, καύλα. Απίστευτο χειρονομικό γάμο, φαρά μου γάμο την Ελλάδα την πουτάνα. Απίστευτο χειρονομικό. Φιλάκια.